Έχεις κατοικίδιο σκύλο ή γάτα και έκανε την ανάγκη του πάνω στο χαλί η τιμοκέτα? Είναι βρώμικο και μυρίζει άσχημα. Αλλά μην ανησυχείς, υπάρχουν 3 απλές και αποτελεσματικές λύσεις για να καθαρίσεις τα ούρα του ζώου σου. Είστε στο πολυθεματικό κανάλι Μέα Κόλπα και πριν συνεχίσουμε θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούργια βίντεο. Δείτε τις 3 μαγικές λύσεις. 1. Μαγειρική σόδα. Ανακάτεψε νερό με λευκό ξύδι. Ρίξε το μείγμα πάνω στον λεκέ και άφησέ το για 10 λεπτά. Ταμπονάρισε για να απορροφήσεις το ξύδι. Πασπάλισε με μαγειρική σόδα και άφησέ τη για 15 λεπτά. Σκούπισε με την ηλεκτρική σκούπα. Το ξύδι εξουδετερώνει τη μυρωδιά και η σόδα καθαρίζει τον λεκέ. 2. Αναψυκτικό τύπου κόλλα. Ναι, είναι περίεργο, αλλά λειτουργεί. Ρίξε λίγη κόλλα πάνω στον λεκέ. Ταμπονάρισε με πανί ή σφουγγάρι. Μην τρίβεις. Ψέκασε με αποσμητικό χώρο. Έτοιμο. 3. Οξυγενέ. Υπεροξίδιο του υδρογόνου. Ρίξε μείγμα νερού και λευκού ξυδιού στον λεκέ. Πρόσθεσε μαγειρική σόδα. Ανακάτεψε μισό φλιτζάνι οξυγενέ με 1 κουταλιά υγρό πιάτων. Ψέκασε και βούρτσισε. Άφησε το να στεγνώσει και σκούπισε. Προσοχή όμως. Αν το χαλί είναι ανοιχτόχρωμο, χρησιμοποίησε διάφανο υγρό πιάτων για να μην αφήσει χρώμα.